Έχεις άλλες τελευταίες με το bicycle μου. Λουλούδης, κάτσε. Φίλε μου μπρος ρε. Τι έρε μου μπρος. Κάτσε ρε, το χάσαμε. Πού είναι. Α, όχι, Νάντος, ξαναβγήκε. Πάει για τρίπ. Στην επιφάνεια. Έχει στροφή. Δεν φαίνεται. Τώρα θα το δούμε όμως να φεύγει από τη στροφή. Νάντος. Νάντος. Α, όχι, Νάντος έρχεται. Δεν σταματήσει. Συνεχίζει. Τώρα θα έστω το φεύγουμε για λίγο. Θα περιμένουμε να το δούμε στην κάτω στροφή. Περιμένουμε μισή ώρα. Η κάμερα είναι. Όχι, η κάμερα μια χαρά είναι. Ο οδηγός είναι στο σκατά. Έλα βλήμα! Προχώρα ρε! Πού το σπράει. Έλα μωρή καθυστέρησε, σόπλα. Σόπλα. Πέτος! Ωπα, τι είναι αυτό. Όχι, Νάντος. Νάντος! Συνέχισα κι άλλο! Μωρή τώρα που πάει στα άστερα. Κάμερα δεν το έχει κάνει. Έτσι δεν μπορεί να το